Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Ο μαθητής μας Tom μας ζήτησε να εξηγήσουμε τη χρήση της λέξης τάξη. Η λέξη αυτή μπορεί να χρησιμοποιηθεί κυριολεκτικά, αλλά και μεταφορικά. Κυριολεκτικά, η λέξη τάξη σημαίνει την αίθουσα, το δωμάτιο μέσα στο οποίο γίνεται το μάθημα στο σχολείο. Μέσα σε αυτή την τάξη υπάρχουν τα θρανία, ο πίνακας, η βιβλιοθήκη, ο δάσκαλος και οι μαθητές. Έτσι λέμε, τα παιδιά μετά το διάλειμμα μπήκαν στην τάξη για να κάνουν μάθημα. Ή είναι μαθητής της πρώτης τάξης του δημοτικού. Μεταφορικά, η λέξη τάξη δείχνει την τοποθέτηση των πραγμάτων στη σωστή θέση. Για παράδειγμα, στο σπίτι υπάρχει τάξη και καθαριότητα, δηλαδή όλα είναι τακτοποιημένα σωστά και είναι καθαρά. Ή βάζω σε τάξη το δωμάτιο ή βάζω σε τάξη τις σκέψεις μου, δηλαδή σε μια σωστή σειρά, τα οργανώνω. Ακόμη η λέξη τάξη χρησιμοποιείται για να δείξει την κοινωνική και οικονομική κατάσταση των ανθρώπων που έχουν συνήθως τον ίδιο τρόπο ζωής. Η ανώτερη τάξη, η μεσαία τάξη, η κατώτερη τάξη. Για παράδειγμα, μετά από τις σπουδές τους, ο μισθός τους είναι πολύ ψηλός και έτσι ανήκουν στην ανώτερη τάξη της κοινωνίας, ενώ προηγουμένως ανήκαν στην κατώτερη. Με τον ίδιο τρόπο χρησιμοποιείται για να δείξει και μια ομάδα ανθρώπων, όπως δηλαδή η τάξη των γιατρών, η τάξη των δικηγόρων. Τέλος, αν κάποιοι από εσάς έχετε επισκεφθεί την Ελλάδα σε κάποιο ταξίδι σας, να έχετε ακούσει τη φράση «είναι μαγαζί πρώτης τάξεως» ή «είναι άνθρωπος πρώτης τάξεως» ή «αυτή η ταινία είναι πρώτης τάξεως». Σε αυτές τις περιπτώσεις, η λέξη τάξη αναφέρεται στην αξία και στην ποιότητα. Είναι δηλαδή πολύ καλό μαγαζί ή εξαιρετικός άνθρωπος ή καταπληκτική ταινία. Αυτά για σήμερα, αγαπητοί μαθητές. Ελπίζω τώρα ο μαθητής μας Tom να κατάλαβε πώς χρησιμοποιείται η λέξη τάξη, ώστε να την βάζει σωστά στις προτάσεις του. Γράψτε μας και εσείς τα δικά σας σχόλια ή τις δικές σας απορίες κάτω από αυτό το βίντεο και εμείς θα σας απαντήσουμε μέσα από ένα βίντεο μάθημα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!